Έλα. Και ο Μπίλης είναι στην πρώτη θέση. Τρέχει, τρέχει, το κεφάλι, το κεφάλι. Πιο έντονο. Έλα. Στον αηλιά, Ναι, και ο Βασίλης πρώτος με μεγάλη διαφορά. Ο Βασίλης θα έχει το μισό μετάλλιο. Πάμε Βασίλη. Κάνει το κολοδάχτυλο που είναι σημαδιακό για αυτόν. Πάμε, πάμε. Να το δεις. Κάτσε σε τραβήξω. Πάμε, πάμε. Αυτό. Κάνει και έντο Βασίλη. Αν δεν το έχετε καταλάβει. Ένα παλαμάκι ρε. Δώστα Μπίλη. Και πρώτος ο Μπίλη. Αλλά ευτυχώς έχω διαλέξει ένα από τα καλύτερα άλογα που υπάρχουν και με έβγαλε στο πρόσωπο. Ελπίζω και του χρόνου να έχω μια τόσο καλή χρονιά. Ευχαριστώ πολύ.